Όταν μου αποκάλυψε την αλήθεια για το θάνατο του Σέργιου, ήμουν αποφασισμένος να την εγκαταλείψω. Καταπάτησα τις αρχές μου, γιατί είδα μια γυναίκα απεγνωσμένη για τις αδερφές της. Κράτα τις αδερφές μου μακριά, με κάθε κόστος. Που δεν την ενδιέφερε όμως τι θα πάθει εκείνη. Ας με στείλουν στο απόσπασμα. Απλά ήθελε να σώσει τις αδερφές της. Λίγο μετά τη φυλάκησή μου ξεκίνησε ο εφιάλτης. Με πολύ ξύλο, με βασανιστήρια, να σφίγγω τα δόντια μέχρι να περάσει το μαρτύριο. Ήταν φίλος του Σέργιου. Εκδίκηση έπαιρνε με τις ευλογίες της Μυρσίνης. Έμεινε έγκυος, αλλά δεν ήθελα να μου το πάρω. Ήταν ένα αθώο πλάσμα. Η Ελένη και τρεις συγκρατουμένες της δραπέτευσαν από τις φυλακές σήμερα. Είναι νεκρή η Ελένη. Η Ελένη στα μύρη μας έσωσε! Είσαι ένας ελεύθερος άνθρωπος, Ελένη. Πρέπει να σταματήσουμε να βλέπουμε. Σε ερωτεύτηκα από τη στιγμή που σου είδα. Μετά από πολύ καιρό νομίζω πως ένιωσα κάτι. Αξίζει να πουλάς το κορμάκι σου για μερικούς παράδες. Γιατί εδώ μέσα τι κάνω, Μαντάμ Κούλα? Και την ψυχή μου και το κορμί μου πουλάω για να γεμίζετε τις τσέπες σας όλοι εσείς. Έχω κάνει ένα παιδί και δεν θέλω άλλο. Γιατί δεν είμαι άξια να είμαι μάνα. Πάμε στο σπίτι μας, Λενιώνα. Η Σοφία θα καταλάβει το λάθος της. Πότε, όταν θα είναι αργά. Σε λόγια σε την κόρη μου, το καταλαβαίνεις το καριτσάκι μου. Είναι πολλά αυτά που έχω να σου πω. Δεν περίμενα πως θα έβρισκα τη δύναμη να το κάνω. Αστάνεκτε μου! Εσύ ό,τι άλλο μέρες στο χωριό μας. Δικό μου το κορίτσι βρίσκεται στα χέρια αυτού του τίνου σου. Έκλεινα το στόμα γιατί φοβόμουν το χειρότερο. Να κάνουμε καταγγελία όλες μαζί. Να φωνάξουμε μέχρι κάποιος να μας ακούσει. Ελένη, συγγνώμη. Πως για να σταθεί μια γυναίκα και να παραδεχτεί ότι βιάστηκε, ξεφτυλίστηκε. Αυτή είναι η μεγαλύτερη απόδειξη. Ο Μανουήλ Βόσκαρ, δικαστήριο σου επιβάλλει ποινή κάθριψης 20 ετών χωρίς αναστολή. Ο Σέργιος είναι το παιδί της δρόσης. Γιασμίνα και ο Νικηφόρος πήρανε το παιδί μου και το σκάσανε στο Παρίσι. Δεν ήξερα ότι έβλεπα το παιδί μου για τελευταία φορά! Θα διεκδικήσω να αναγνωριστώ ως μάνα. Σκοτώσανε τον αδερφό σου, Νικηφόρε. Με αυτό μ' απειλεί η δρόση. Δεν συμπεριφέρθηκε σαν μάνα. Θέλω να μείνετε μακριά του. Κάνε ειρήνη με την αδερφή σου, Ασημίνα μου. Μπορεί να ρίξεις βάλσαμο και στις δικές σου τις πληγές. Θα προχωράμε και οι τρεις μαζί, σαν μια γροθιά. Πάμε να πάρουμε πίσω το παιδί σας. Όλα οδήγησαν στο παιδί μας. Σε αγαπάω, Ασημίνα. Σκεφτόμαστε να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και να διεκδικήσουμε από κοινού την επιμέλεια. Η Δρόσο και η Ασημίνα θα διεκδικήσουν κοινή επιμέλεια. Τρεις λεβέντες γέννησα. Και τους χάνω και τους τρεις από αυτές τις τρεις αδερφές της. Σε αγαπάω. Σε αγαπάω. Με αυτό θέλω να είμαι. Μέσα σε μια στιγμή μου χάρισες όλο τον κόσμο και την ίδια στιγμή με έσπρωξες ένα γκρεμό. Θα σκέφτεσαι πως δεν είσαι μόνος σου, πως έχεις όχι μόνο ένα, αλλά παραπάνω στηρίγματα για να κρατηθείς. Σε ευχαριστώ, αγόρι μου, που με έκανες μάνα σου. Μάνα. Είπες πως είσαι γιος του? Όχι βέβαια. Είμαι. Πατέρας μου. Είναι ο πατέρας του Μελέτη. Ο πατέρας σας βρέθηκε νεκρός. Βίασε τη μητέρα σου. Ο πατέρας σου κρύβεται πίσω από τη συμφωνία με τον Ιγνατιάδη Νικηφορέ. Δικό του είναι το εργοστάσιο. Τι τρέλες είναι αυτές που λέτε. Αποκλείεται. Η ιδιοκτησία των χωραφιών του συνεταιρισμού περνάει στην κατοχή του Δούκα Σεβαστού. Το αφεντικό εδώ μέσα είμαι εγώ. Μας εξαπάτησες, Δούκα! Αυτές που σκότωσαν τον αδερφό μας. Ο αδερφός μας εκείνο το βράδυ πήγε να βιάσει τη Δρόσο. Είμαι έγκυος. Δικό σου ήταν. Μ' αγάπησες όμως. Σ' αγάπησα. Δεν αγαπάς πια. Ακόμα την αγαπάω τη Δρόσο. Μετά από αυτό που έμαθες. Γιατί νομίζετε πως αν μαθευτεί κάτι
Θα φτάσετε σε αστυνομίες και δικαστήρια. Κανείς δεν θα σας γλιτώσει από την οικογένειά μου. Πέσανε πάνω τους σαν ένας μήνος άγριων, μανιασμένων μελισσών. Μου παραδέχτηκε όλους τους φόνους που έκανε. Αυτό είναι για τον αδελφό μου. Έχουμε γένους να μας προστατεύουν, ο Γιώργης. Ο πατέρας σου δεν έφυγε από εδώ. Ο Σέργιος θα τον μοιάζει με τις ευλογίες του Ιθούκα. Ο Γιάννης. Ο Γιάννος. Η Ανέτα. Ίσως αυτό θα σταματήσει. Τις νεκρούς που εσείς σκοτώσατε! Ας τους θυμίσουμε λοιπόν με το γέλιο, το χορό. Γιατί εμείς έτσι ξέρουμε να θυμάμαι τους ήρωες μας, μωρέ. Πολλοί θα σκέφτεστε και θα πονάτε. Γιατί δεν πλήρωσαν οι ένοχοι. Μην νομίζετε πως γλίτωσαν αλόγητοι. Τα παιδιά μας γύρισαν την πλάτη. Τώρα πρέπει να κουβαλήσω στις πλάτες μου τις τύψεις για το θάνατο του Μιλτιάδη και της Ανέτας. Δεν θα μείνει αθυμόρυτος. Θα ματώσω την τελετή. Θα είμαστε καλά. Θα είμαστε μαζί. Είναι αυτό το τέλος της ιστορίας.